κατά εδώ. Όπα εκεί. Θα τον κρατήσει από εδώ πάνω, εδώ θα τον πάρει αυτός. Αυτό είναι. Θα τον κρατήσει από... Από πάνω, ναι. Περίμενε, αυτούς είναι όπου πίσω πρέπει να και με λες όχι. Περίμενε, κάτι. Άμα περάσει αυτό το σημείο, αυτό είναι το δύσκολο σημείο. Όχι, εδώ, ρίξ το αριστερά, δεξιά. Κάνει λίγο πίσω, βάλε όπισε λίγο. Σκιάξου τώρα, εδώ να περάσει. Α, μπράβο. Λοιπόν, πώς θα το κρατήσουμε. Άστο. Έλα. Πάτα εσύ από πίσω. Κράτα από πίσω. Κράτα τώρα κόντρα κάτω. Γιατί δεν μπορείς άλλο. Δεν χρειάζεται, τώρα θα ανέβει το μηχανάκι. Τώρα θα ανέβει το μηχανάκι. Μην το πατάς ρε. Μην το πατάς ρε. Μην το πατάς. Θα ανέβει το μηχανάκι. Έλα. Κράτα το κόντρα! Εκεί, ωραίος. Εκεί. Πάνω, ανέβα πάνω στο προφυλακτήρα του. Θόδωρε, λάθος είσαι εκεί. Πολύ βάρος πίσω, λάθος είσαι εκεί. Θα πατήσω εδώ. Ναι, πάτα εκεί. Θόδωρε, εσύ κάτσε στο τιμόνι, Θοδωρή. Κάτσε στο τιμόνι εσύ. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν. Κάτω λίγο δεξιά. Λοιπόν, άκου τώρα, ομορφιά. Τον εργάτη. Βγάλει τον εργάτη. Ξεκόμπλαρε τον εργάτη. Είναι πολύ απότομο, δεν είναι. Δεν πειράζει, τον εργάτη γι' αυτό τον έχω. Βγάλει τον εργάτη, Θοδωρή. Θα φέρει καπάκι, δεν γίνεται. Ναι. Ναι, αλλά από εδώ δεν ξεκομπλάρει. Έτσι θα του γρανάζει, γιατί, περίμενε. Ξεκομπλάρισε τώρα. Φέρε εδώ σε μένα. Από εκεί. Έλα. Λοιπόν, πόσο έχουμε? Αυτό ρε. Οχ. Έλα κάντο εσύ για να τραβάω το βιντεάκι. Παίρνω το εκεί μέσα. Ή να πας να τον βοηθάς εσύ εκεί. Έλα, θα σφίξει μια φορά. Όχι έτσι, άμα σφίξει δεν μπορούμε να το λασκάρουμε. Δεν μπορούμε να το λασκάρουμε. Αφού είναι θα λασκάρω αυτό. Έλα, πάνε εδώ να το βοηθήσει.
Θες να φύγει? Ω! Όπα! Παίρνω το. Όπως σου είπα εγώ ρε. Κάνω κομπό. Όχι ρε κόμπο. Αφού είναι χαλασμένο αυτό. Ρε θα σφίξει έτσι. Α, έτσι παίρνω του μια φορά. Έλα τράβα Θοδωρή, τράβα! Τώρα εντάξει. Τώρα δεν φεύγει. Άσε να μάσει ο εργάτης. Περίμενα να μάσει λίγο ο εργάτης. Πάτα. Τώρα. Περίμενα να σε δώσει λίγο εργάτη, θα σε δώσει. Έλα. Πάτα λίγο εκεί στο σκαλί ρε πάνω. Όπα.